Εντάξει, κι εγώ νευρίασα. Ξέρεις, έχω ένα μικρό θέμα με τα νεύρα μου. Νευρίασα, δεν τα εννοούσα αυτά. Είσαι ο μέντοράς μου, ρε φίλε. Άμα δεν ήσουν εσύ, όντως μπορεί να μην με ήξερε κανένας. Με τη βοήθειά σου όμως με έχουν μάθει όλοι πλέον. Είμαι ο πιο hot παλαιστής αυτή τη στιγμή στον κόσμο, ρε φίλε. Δηλαδή, παίρνουμε subscribers, παίρνουμε views το ένα το άλλο, μόνο και μόνο επειδή παλεύω εγώ κάθε εβδομάδα εδώ πέρα. Εμφανίζομαι εγώ και παίρνουμε views. Ξέρεις πόσοι μου στέλνουνε, ξέρεις πόσες πουτάνες, γκόμενες μου στέλνουνε. Είσαι Jack, είσαι τέλειος. Κοροϊδεύει ο Duelist. Όντως μου στέλνουνε Duelist, αλήθεια σου λέω. Σε πιστεύω, εσένα πότε θα σου στείλουνε? Μάλιστα. Εγώ αυτό που λέω καλά λόγια για τον Jack, ρε. Θυμήστε μου να μην ξαναπώ καλή κουβέντα. Το μόνο που ήθελα να ξέρεις είναι το ποιος σε βοήθησε να έρθεις εδώ. Και το άλλο είναι πως θέλω από εδώ και πέρα, άμα σου λέω ότι έχω πάρει μια απόφαση για εμένα, να τη δέχεσαι. Αλλά ξέρεις τι, άστο, τελείως. Πάμε να τους γαμίσουμε. Μάλιστα. Φαίνεται ότι τα ξαδέρφια είναι και πάλι ενωμένα. Στις νίκες που ερχόντουσαν στα tag team match στην πρώτη σεζόν, νίκη μετά από νίκη, θα αρχίσει τώρα νέο σερί. Η μόνη tag team είμαστε εδώ πέρα. Άντε να δούμε ποιον έφερε τη σκηνή. Ποιον θα έφερε από όλα να σου πει? Άλλη μία νίκη λοιπόν στο ρεκόρ μου και στο ρεκόρ του. I keep on crushing it till I am done. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Better believe I'll be standing here, there ain't no moon that can outshine the sun. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Second to none. Been gunning it since I was young. I'm standing at the Σκάει λίγο έγκυος. Κοίτα κοιλιά μαλακα, σαν φούσκα, σαν αυτή τη φούσκα. Ποιον λες να έχει φέρει, ποιον λες να έχει φέρει? Ποιον έχει φέρει, ρε παιδιά, να μάθουμε όποιος και όμως. να είναι, Εμένα με έχει φάει η απορία, η αλήθεια είναι. Ποιον έχει φέρει? Αποκλείεται! Αποκλείεται!
Είσαι έτοιμος? Τι έγινε? Είσαι έτοιμος? Πάλι θα τον κερδίσω πάλι! Είσαι έτοιμος? Όχι πάλι! Ρίκο πέ! Μισό. Όπα. Πρώτη σεζόν flashbacks. Τι είναι αυτό? Nick Turner εναντίον Jay Gas. Εντέρβες παρακαλώ παιδί. Άντε! Σε παρακαλώ. Έλα. Jay Gas εναντίον Nick Turner. No regret. Triple back to back pay-per-views. Κάτσε. Να το συζητήσουμε. Νίκ, να το συζητήσουμε. Έχω να σε δω πάρα πολύ καιρό. Συγγνώμη για ό,τι σου έκανα την τελευταία φορά. Δεν το εννοούσα αλήθεια. Απλά πρέπει να καταλάβεις πως εσύ έφταιγες γιατί εσύ προσπαθούσες να εμπλακείς στο τι έκανα εγώ. Μην το κάνεις αυτό. Σε παρακαλώ, δεν αξίζει. Σε παρακαλώ, σήκω φύγε. Πήγαινε εκεί πίσω που ήσουν και μείνε retired. Δεν χρειάζεται να μου το κάνεις αυτό. Δεν χρειάζεται. Και ο Jay φεύγει και τον φέρνει πάλι πίσω. Και τον πετάει πάνω στον τοίχο. Ένας ανανεωμένος και German suplex από τον Nick Turner. German suplex. Τι πάρε που και το Jay. Καληνύχτα Jay. Παιδιά, αν είναι ένα άστοχο έχω πάλι πίσω, να ξαναγυρίσουμε πάλι την πρώτη σεζόν. Τι συμβαίνει εδώ? Να φέρουμε και τον Αλμπέρτο, να φέρουμε και τον Πεσημίρ να γίνουμε. Τέλος. Συγγνώμη, αλλά δεν βρήκε από τον Nick Turner, τι βλέπω, Θεέ μου. Είμαστε σίγουροι ότι δεν είμαστε πρώτη σεζόν? Ναι, ναι, είμαστε δεύτερη, μάλιστα. Εντάξει, ευχαριστώ, συνεχίζουμε στο match. Και τώρα τον έχει πιάσει σε submission, τον έχει πιάσει σε submission, σε sleeper, ο Nick Turner, τον Jay, η επιστροφή, η μεγάλη επιστροφή του Nick Turner. Ο Jay τώρα έχει πάθει ένα πολιτισμικό σοκ και έχει δίκιο. Ήταν η δημιουργία του, το show Super Kick από τον Jay, όπου μας τα έλεγε η δημιουργία του ότι εγώ έχω χτίσει αυτό το show, εγώ είμαι κάποιος, εγώ. Και τώρα βλέπει όλους τους εφιάλτες μπροστά του, βλέπει τον Nick Turner μπροστά του και θα πάει για άλλο ένα, όχι, ένα μπουκέτο από πίσω από τον Nick Turner και του πατάει την πλάτη, πάρα πολύ ανανωμένος. Αυτό δεν είναι άσος, είναι one mat από τον και ένα TTT από τον 1, 2, 3, όχι, θα έπαιρνε τη νίκη με το καλημέρα. Αυτό γιατί είναι μέσα? Γιατί είναι μέσα? Νομίζω κανείς δεν θα ήθελε. Και το πιάνει και το πάει. Φύγει να τον κάνει 5-star και κανείς. Αλλά τώρα ξεκινάει μερικά μπουκέτα ο Jay στην αντεπίθεση. Ξεκινάει μερικά μπουκέτα στην αντεπίθεση ο Jay. Και τώρα θα πάει για το Storm Reverse. Τον πιάνει, τον σηκώνει και τον πετάει κάτω ο Nick Turner. Θεέ μου. Jay! Σ' άρεσε! Jay! Δεν σου λείψε, δεν σου λείψε, πήγαινε! Εμένα προσωπικά πάρα πολύ. Ο Jay σέρνεται τώρα και ένα step up and secure από τον Jay και tag στο Jack, ο οποίος είναι φρέσκος και αυτός βέβαια σε πολιτισμικό σοκ και εγώ τα έχω πάθει όλα και εσείς τα έχετε πάθει όλα και tag τώρα μπαίνει ο Turner. Με όλη τη La Familia είχε θέματα ο Turner, είτε αυτός λέγεται Jay είτε λέγεται Jack. Πόσο μάνα με τον Jack, όταν ο Jack έκανε, όχι έκανε τις βρωμοδουλειές του Jay, μην τα ξεχάσουμε στην πρώτη σεζόν που σε έβαζε να παίζει μαζί του και τώρα τον έχει στριμώξει τον Jack στα μπουκέτα και κάτω ο Jack έχουν κάνει στην κυριολεξία λες και έχουν δει ένα φάντασμα. Και τώρα τον πιάνει για Κιμούρα, θα του σπάσει το χέρι, Μην το κάνεις αυτό, παραλίγο να του σπάσει το χέρι, πιο επιθετικός, πιο ανανεωμένος από ποτέ. Ο Nick Turner, ο ανανεωμένος Nick Turner, βλέπετε εδώ, ήταν έτοιμος να του σαμποτάρει όλη την καριέρα, το Hello King στην κυριολεξία, Super Kick από τον Jack και οι δύο έχουν δει ένα φάντασμα μπροστά τους που το φάντασμα αυτό λέγεται Nick Turner.
και μία κλωτσιά από τον Νικ κάτω ο Τζακ. Ο ρέφερι δεν βλέπει τίποτα απολύτως και πάει, γιατί πάει τώρα τι από τον Νικ. 1, 2, 3, όχι 2,9. Δεν είμαι μέσα. Πίσω σου. Σκούπερ κικ από το Τζακ κάτω ο Νικ. Τον απέσπασε την προσοχή ο Τζακ. Κάνει το tag. Ο Τζέι για το splash από το Τζέι και πάει για το πιν. 1, 2 kick κάτω από τον Τέρνερ. Να σας θυμίσω ότι ποτέ ο Τέρνερ δεν τα παράταγε. Never quit. Splash και από τον Τζακ για μια κλωτσιά. Ξεκινάει τα shadow kicks. Ο Τζέι τα έχει πάθει όλα. Τώρα θα θέλει να πάει για το stomp. Να το κάνει reverse. Και μια κλωτσιά στο midsection από τον Nick Turner. Κάνει το tag στο Vance Inferno. Μπαίνει μέσα ο Vance Inferno και πηδάει από πάνω. Και κάνει το tag. Και τώρα το tag στο... Και splash από τον Nick Turner. Θα είναι αυτό το τέλος του Jay. Θα είναι αυτή η tag της La Familia στη tag team match στη δεύτερη σεζόν. Στη δεύτερη σεζόν και splash από τον Vance Inferno. Και splash σε έναν ανυπεράσπιστο Jay Gas. Πάνω στο τέλος 2 kick out μετά από 3 ή 4 splashes πάνω στο Jay Gas. Δε μου τι βλέπουμε. Και τώρα ένα uppercut που κέρτο από το Jay. Το πιάνει και face first από τον Μην τα παρατάς. από τον Jay στο Nick. Δείχνει κάτι, τον βλέπεις, σιγά. Θα τελειώσει εδώ. Τι από τον από τον Jay. Και κατά τον Nick. Ακόμα δεν παραιτείται. Never quit. Ισχύει. Το έλεγε πολύ αυτό στην πρώτη σεζόν. Tag, μπαίνει μέσα ο πιο φρέσκος Vance Inferno. Για να δούμε τι θα κάνει. Δεν έχει κάνει πολλά, το κουμπί το έχει τραβήξει πες στο Nick. Τι το φοβάσαι. Έλα φάνα. Μια κλωτσιά τώρα στο στομάχι του Vance Inferno. Το πετάει πάνω στον τοίχο. Και τώρα παίρνει λίγο momentum ο Jay, για να δούμε. Backshot Lariat από το Jay freaking Gas. Backshot Lariat. Jay. Και τώρα θα πάει, τι θα πάει για sharpshooter ή θα πάει για sharpshooter. Ένας Καναδός που ξέρω θα ήταν πάρα πολύ περήφανος για τον Jay αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ περήφανος. Το κάνει τρομερό apply να δείξει την κυριαρχία του ο Jay πάνω στον Vance Inferno. Παρόλο που ο Vance Inferno υποφέρει, δεν θα το κάνει reverse. Jay, εσύ σε μένα. Και τώρα τον σηκώνει σιγά σιγά τον Jay ο Vance Inferno. Τον πετάει πάνω στον τοίχο. Θα κάνει το tag και ξανά μέσα ο Nick Turner. Έχουμε να δούμε τον Nick Turner την πρώτη σεζόν. Ένα flying σε κόμπο με τον Vance Inferno από τον Nick Turner. Τον σηκώνει τώρα τον Nick Turner. Για να δούμε, θα πάει για κι άλλο German το suplex από τον Nick Turner. Έχει τρελαθεί, έχει επιστρέψει πιο buff από ποτέ, πιο ενωμένος από ποτέ, πιο γρήγορος από ποτέ, πιο αβέσταστος από ποτέ. Γιατί έχει τρομερό σκορ με τη La Familia. Μην το ξεχνάμε στην πρώτη σεζόν. Το flying knee του Θεού το tag στο Jack, για να δούμε, θα αλλάξει ισορροπίες. Παπαπνία από τον Jack. Έχει σαστήσει λίγο Turner, παίρνει απόσταση, παραπατάει, πέφτει στο ένα γόνατο, εκθέτει τώρα το γόνατό του, θα πάει
Πάει reverse από τον Nick Turner. Για να δούμε τι θα κάνει. Το πιάνει κάτω ο Jack. Τον σηκώνει. Close line από το ο Jack τρώει ξύλο, ο Jay είναι λιπόθυμος στη γωνία. Πάει πάλι για Κιμούρα, πάει πάλι να σπάσει το χέρι του Jack. Το βλέπετε εδώ να Παναγία μου, λες και συγκρούστηκε με τείχο. Κάνει tap, δεν το είδε ο ref, είναι νόμιμο, κανένα tap out. Όλα τα tap out πίσω από την πλάτη του ref δεν μετράνε. Ο Jack έκανε tap out, you tapped out. Ζακ, εδώ έχουμε πάλι αυτή την επένδυση. Σε παρακαλώ, πες μου πού πεις. Τι πάτε ρε, κάτσε λίγο στην γωνία, κάτσε λίγο. Εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα το replay, να το βλέπει το production, να το βλέπει όλο το κοινό. Έχει κάνει tap out και πάει για το stop. Ο Jay, stop. Και δεν το είδε ο ref, όλα νόμιμα, πίσω από την πλάτη του ref. Όλα νόμιμα, το stomp, το tap out. Και τώρα πάει για το twist of fate. Το Jack, twist of fate. Αυτό είναι το τέλος, θα πάει για το pin. Κάπου εδώ νομίζω, δύο, όχι, το κόβει ο Πάνος Ινφέρνο. Το κόβει. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, σε παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Το ξέρω Τώρα θα σηκωθεί σιγά σιγά και ο Jack. Έχει κάνει tap out. Ένα super kick. Το πιάνει. Πάει για F5 από τον Nick Turner. Πάει για το pin. Όχι, δεν το πιστεύω. Τι βλέπω, Θεέ μου, τι βλέπω. Και πάει και για το F5 στο Jay. Δεύτερο F5 και στο Jay. Να το πρώτο F5 στο Jack. Και το δεύτερο στο Jay. Και το δεύτερο στο Jay. Να. Όλοι κάτω εκτός του Πάνος Ινφέρνο. Ο Jay προσπαθεί τώρα να σηκωθεί, αλλά ενώ μη συνεχίζω να θυμίζω είναι ο Nick και ο Jack. Μπαίνει μέσα ο Πάνος Ινφέρνο, θα θέλει να κάνει tag. Όχι, δεν το αποτρέπει εν τέλει το tag. Του ρίχνει μερικές γονατιές τώρα ο Jay. Τι τρομερό match, τι φανταστικό main event. Πριν το One Shot at Glory, όπου και εκεί θα είναι πόλεμος. Ο Jack τον βλέπετε πόσο κουρασμένος είναι, δεν έχει καν προλάβει να γυρίσει στο κόρνερ του. Τώρα ξεκινάει τα μπουκέτα. Ο Jay είναι και αυτός πάρα πολύ καταπονεμένος, έχει φάει πάρα πολύ ξύλο, έχει φάει πόσα German, έχει φάει F5 από τον Nick Turner, έχει φάει πόσα splashes, double axe handle από τον Jay. Για να δούμε τώρα, λογικά πάει σε armbar. Ο Jay θέλει να τον κάνει τα πάω τον Πάνος Ινφέρνο. Λείψε τα πόδια μου ρε, ξεφτύλα. Πάνος, είναι πολύ άβολο, παρατήρεσαι. Όχι, λέει, δεν παραδίνεται ακόμα. Το σπάει, προσπαθεί τουλάχιστον να το σπάσει. Το έσπασε ο Πάνος Ινφέρνο το submission του Jay και τώρα προσπαθεί να τον σηκώσει, να τον φέρει σε μια φυσιολογική θέση. Τον ρίχνει μερικά μπουκέτα εκεί πάνω στην τζαμαρία τώρα τον Jay. Ο Πάνος Ινφέρνο τον πετάει πάνω στο κάγκελο. Ρε πάνω, ρε αγόρι μου. Εδώ είναι επικίνδυνο. Ρε αγόρι μου. Δεν μπορώ άλλο με τις χειραψίες. Είναι επικίνδυνο αγόρι μου, δε. Και τώρα τον σπρώχνει πάνω στο τοίχο. Ένα high kick κάτω. Μεταλλεύτηκε αυτή την καθυστέρηση από τον διαιτητή. Και τώρα ο Jay έχει στήσει για running knee τον Πάνος Ινφέρνο. Θα είναι αυτό το τέλος. 1, 2.
Όχι, Του έχεις δύο. δώσει ρε πούστη μου σαν εσένα είναι. Βλέπετε ο Τζακ δεν έχει συνέλθει ακόμα. Τον σηκώνει τον πάνω συμφέρον ο Τζέι. Με τι δυνάμεις είναι η αλήθεια. Τον πάει για το tag στον Τζακ. Και ένα νι από τον... Ένα μπουκέτο. Ο νόμος reverse από τον πάνω Inferno. Ίδια κίνηση περίπου και κάνει tag τον Nick Turner, ο οποίος έχει πάρει κάποιες δυνάμεις, ο οποίος θα πάει για τον Kimura σίγουρα. Ένα kick. Ένα kick από τον Nick Turner. Τον έχει φάει ξύλο, έχει δώσει ξύλο και στους δύο, έχει φάει ξύλο και από τους δύο. Ο Nick είναι φοβερός στην επιστροφή του σε ένα tag team match στο σημερινό μας main event. Ένα kick, super kick από τον και κάτω ο Τζακ από την κούραση. Τα έχει πάθει όλα, λογικό. Έχει χτίσει πνευμόνια, έχει χτίσει αντοχές. Μία στο στομάχι του. Θέλω να δω τώρα γιατί θα πάει ο Τζακ. Αν θα πάει για κάτι. Μια κλωτσιά για την ώρα στο μάχη του Nick Turner. Αχ, μισό να βρω και εγώ λίγο τα λογικά μου, με συγχωρείτε γι' αυτό. Τώρα πάει να το τελειώσει ο Τζακ, πάει για το Claymore, reverse από τον Nick Turner, παίρνει απόσταση. Θέλω να δω τι θα κάνει, είμαι πάρα πολύ περίεργος. Στην επιστροφή του ένα close, ένα ακόμα κάτω. Ο αποκαρδιωμένος Τζακ μετά από αυτόν τον πόλεμο που έχουν σήμερα. Αυτό το χέρι το έχει κάνει καινούριο. Τον πατάει τώρα τον τέτοιονα. Για να δούμε. Πάει για... Θα το έλεγε κανείς για... Βασικά όχι θα το έλεγε. Πάει για Boston Crab θεωρητικά, αλλά το κάνει reverse. Κατά μία έννοια συγγνώμη, με συγχωρείτε. Ο Τζακ στον Nick Turner. Έχω χάσει λίγο τα λογικά. Με συγχωρείτε γι' αυτό. Σηκώνεται τώρα σιγά σιγά ο Τζακ. Για να δούμε, παραπατάει. Κουρασμένοι, εξαντλημένοι όλοι. Ο πιο φρέσκος θεωρητικά στα μάτια μου πάντα είναι ο Panos Inferno. Ένα kick από τον Τζακ στο midsection. Ένα ακόμα. Και τώρα το πιάνει. Reverse από τον Nick Turner για το midsection. Να, εδώ πήγε να τελειώσει με ένα twist of fate θα έλεγα. Το πιάνει. Και ένα Turner DDT. Και το πάει για το Kimura ξανά. Θα κάνει τα πάω αυτή τη φορά μπροστά στα μάτια του ρεφ. Ο Τζακ θα κάνει τα πάω, κάνει τα πάω. Ring the bell, τέλος, νικητές, Panos Inferno και Nick Turner στην επιστροφή του, στην grand επιστροφή του. Και από ό,τι φαίνεται ο Nick Turner δεν έχει σκοπό να τελειώσει εδώ. Θα σου πει, πάει για άλλο F5 στο J Gaz. Πάει για άλλο F5 στο J Gaz. F5 από τον Nick Turner. Κάτω πάλι, πάνω το, ηθογραφία. Αυτή είναι μια σκηνή που δεν περίμενε κανείς μας να δει. Κάνε το φάει. Σπάσου το λίγο. Έλα, τα πάμε από εδώ στο GM. Τι χαμό του πάτσα το GM.